Yeah. Καβέ του. Καβέ του. Στη Χαλκίδα. Καφέ του στη Χαλκίδα. Αν δεν έχεις πιει καφέ ακόμα, μη μιλά. Ξυπνάς μισός, δεν μιλάς, δεν απαντάς. Κοιτάς το ταβάνι και αναρωτιέσαι γιατί και ξύπνησες. Στη Χαλκίδα όμως υπάρχει λύση άμεση. Καφές κανονικός, όχι ό,τι να είναι στο περίπου. Νίκος στο αφεντικό, πάντα σε ετοιμότητα. Ξέρει το καφέ, ξέρει το κόσμο και έχει και υπομονή αρκετή. Το καλύτερο αφεντικό, το λένε όλοι. Φωνάζει Τζένι, Λούση, Μαρία. Και ξεκινά η δουλειά τρέχοντας. Και τα κορίτσια απευθείας βγάζουν καφεδάκια στο λεπτό. Ούτε περίμενε λίγο, ούτε τελειώνει ο καφές εδώ. Όλα δουλεύουν ρολόι, χωρίς φωνές, δράματα. Κάθε και ο καφές βγαίνει πάντα τελείως χωρίς παρατράγουδα. Yes, παρά κόφι του και ξαναγίνεσαι άνθρωπος. Δύο γουλιές και βρίσκεις χαρακτήρα αμέσως. Το πιο γρήγορο delivery της πόλης. Τόσο γρήγορο που το σκέφτεσαι εμφανίζεται. Θες καφέ, θες γεύση, θες δικαιολογία να ξυπνήσει. Θα τον βρεις μόνο στο κόφι του. Θα τον βρεις μόνο στο κόφι του. Μπαίνεις μέσα και ανεβαίνει το κέφι. Τα κορίκια στο μπουφέ, τα καλύτερα χαμόγελο μέχρι το ταβάνι. Φεύγεις με καφέ και διάθεση άλλου ανθρώπου τελείσου. Ποδήλερη στην ώρα του χωρίς παραμύθια. Δεν λέει έρχομαι, λέει έφτασα σπίτι δουλειά. Ό,τι ώρα κι αν θες καφέ είναι εκεί στο λεπτό. Κόβει του καθημερινή αδυναμία. Όχι απλά καφές, είναι ανάγκη κάθε ώρα και στιγμή. Το πιο γρήγορο delivery της πόλης. Κι αυτό κι όταν δοκιμάσεις δεν αλλάζεις. Θες καφέ σωστό χωρίς να ψάχνεις άλλο. Θα τον βρεις μόνο στο κόφι του. Ritosino adieno, στη Χαλκίδα. Γιατί αφές είναι τέλειο. Γιατί ο Νίκος ξέρει τι πάει να πει, πουλάουν φιότητα.